Ήξερες ότι ο εγκέφαλός σου δεν είναι φτιαγμένος για να σε κρατάει χαρούμενο? Η αποστολή του κεφάλου σου είναι να σε κρατήσει ζωντανό και όχι να σου φτιάχνει τη διάθεση. Γι' αυτό, πρώτον, εστιάζεις πιο πολύ στα αρνητικά παρά στα θετικά. Αυτό λέγεται αρνητική προκατάληψη. Δεύτερον, θυμάσαι πιο εύκολα μία κακή εμπειρία παρά 10 καλές. Και τρίτον, αντί να ηρεμείς, το μυαλό σου ψάχνει διαρκώς τι μπορεί να πάει στραβά. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι είσαι καταδικασμένος στην κρίνια ή στο άγχος. Σημαίνει ότι πρέπει να εκπαιδεύσεις τον εγκέφαλό σου. Μερικά τρίξ που δουλεύουν είναι τα εξής. Πρώτον, κράτε μερολόγιο γνωμοσύνης. Γράψε κάθε μέρα 3 καλά πράγματα. Δεύτερον, όταν πιάνεις αρνητική σκέψη, κάνε pause και ρώτα τον εαυτό σου. Αυτό είναι γεγονός ή αρνητική σκέψη? Και τρίτον, δώσε προσοχή σε μικρές καθημερινές στιγμές. Έτσι, αλλάζει το φακό με τον οποίο βλέπεις τη ζωή. Και σιγά σιγά ο εγκέφαλος μαθαίνει να μην ψάχνει μόνο κινδύνους, αλλά και ευκαιρίες. Αν θες να μάθεις και εσύ πώς να εκπαιδεύσεις το μυαλό σου για να δουλεύει υπέρ σου, κάνε follow.